Ζούμε στη χώρα πολύ γκρινιάζουν και νιώθουν φτωχοί. Έτσι θα μείνουν, ελπίδα δεν έχουν κι ας γυρίζουν τροχοί. Κράζουν, θαυμάζουν, όλα αλλάζουν. Αυτοί αράζουν και ευζήν. Ο Σπύρος το είπε, η Ελλάδα πετάει, η οικονομία γαμάει αμήν. Και πώς στην κάθε χώρα στην ερώτηση αισθάνονται φτωχοί. Με υπερτετραπλάσια διαφορά από το δεύτερο. Άρα δεν είναι ότι είμαστε φτωχοί, είναι ότι αισθανόμαστε φτωχοί. Θα δείτε να φεύγει η οικονομία βζιν! Επιτελικό κράτος με νόμο και τάξη. Αδιευκρίνιστα ποσά και οι λίστες. Γαλάζιες ακρίδες σε πράσινα άλογα. Με μονοκέρους πολλούς και φασίστες. Παρεμβάσεις, προσφορές, συζητήσεις μυστικές. Διευκρινίστηκαν ποσά του αχρήστου. Δεν μας έκατσε η δουλειά. Αγοράσαμε χαλιά και μας μείναν τα λεφτά και του Χρήστου. Κατάρρευση εσύ, κατάρρευση εγώ. Καταραίει ξαφνικά και ψευδομάρτης. Δεν μπορώ, θα τρελαθώ. Πρέπει κάτι να σκεφτώ. Θα πιω όλα τα χάπια της Νοβάρτης. Θα τους λιώσω. Γιώργο, αυτιά θα τους λιώσω. Λίστες δικαίωσης, ειδικά δικαστήρια, νόμοι, business και χαρτιά. Όποιος πάει να μιλήσει θα δεχτεί κάποια κλίση. Θα του παίξω πουστιά, ίσως ξέρω τα πάντα. Θα σε δω στα 40, έχω 3 αυτιά. Θα σε βρω και θα τρέχεις, μα όση δύναμη έχεις σαν μια ρεμάτια. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Τη Δευτέρα το βράδυ συνέβη από αγνώστους ένα περιστατικό έμπρακτου εκφοβισμού οικογενειακού μου προσώπου στην Ελλάδα. Λίστες δικαιοσύνη, ειδικά δικαστήρια, νόμοι, business, χαρτιά. Όποιος πάει να μιλήσει θα δεχτεί κάποια κλίση. Θα του παίξω πουστιά, ίσως ξέρω τα πάντα. Θα σε δω στα 40, έχω 3 αυτιά. Θα σε βρω και θα τρέχεις, μόση δύναμη έχεις, άνα μια ρεματιά. Δημόσια έργα χωρίς απευθείας, έγινε επιτέλους στο μετρό. Κόστισε λίγο, το μόνο μου πνίγω, στάζει από πάνω τραγικό. Να ένα κοράκι είμαστε πάτσι, αλλά εμείς δεν θα φάμε μαντεύω. Μετά το κόσμο έχονται κι άλλοι, μάλλον την τύχη μου γυρεύω. Θα το βουλώσω, μπας και το σώσω, είμαι δημοσιογράφος. Δώσε μου κάτι, ένα κομμάτι, δεν χρειάζεται να το έχουμε γράφος. Με το ψηλόρδα τι θέλω σφόδρα, βάζω στο καλάθι μια μπριζόλα. Φόρο στα λύπη, το χρήμα εκλείπει, θα τρώω ό,τι βρω στην κατσαρόλα. Κατάρρευση εσύ, κατάρρευση εγώ, καταραίει ξαφνικά και ο ψευδομάρτης. Δεν μπορώ, θα τρελαθώ, πρέπει κάτι να σκεφτώ, θα πιω όλα τα χάπια της Νοβάρτης. Λίστες δικαιοσύνη, ειδικά δικαστήρια, νόμοι, business, χαρτιά. Όποιος πάει να μιλήσει θα δεχτεί κάποια κλίση. Θα του παίξω πουστιά, ίσως ξέρω τα πάντα. Θα σε δω στα 40, έχω 3 αυτιά. Θα σε βρω και θα τρέχεις, μόση δύναμη έχεις, άνα μια ρεματιά. Ασασχημένο θα το υπομένω, έβγαλε σπυράκι η Μαρία. Θα πει στο αρχείο δεν περιμένω, θα ήθελα να μένει Ουγγάρια.